Καλησπέρα φίλες και φίλοι, Tech John και πάλι μαζί σας με ένα διαφορετικό βίντεο από ό,τι σας έχω συνηθίσει. Αυτό είναι ένα unboxing, κάθετος review των νέων μου ακουστικών, τα οποία κιόλας έχετε ακούσει δείγμα τους από το πρώτο βίντεο campaign του Black Ops 2. Πάμε όμως να τα ξεπακετάρουμε πρώτα. Εννοείται ότι τα έχω ξεπακετάρει για να τα έχετε ακούσει. Κοιτώντας το κουτί, εμφανισιακά δεν παρατηρούμε κάποια ιδιαίτερη σχεδιαστική καινοτομία. Πλαστικό κουτί με λίγο χαρτί, έτσι ώστε να ασφαλίζει. Βγάζοντας το χάρτινο κλείσιμο από πίσω, το οποίο υπάρχει, δεν παρατηρούμε κάποια χαρτιά, κάποιες οδηγίες, αλλά ούτε κάποιο διαφημιστικό της εταιρείας. Και περνάμε κατευθείαν στα ίδια τα ακουστικά. Περνώντας στο σχεδιασμό, πρώτα απ' όλα, παρατηρούμε ότι αποτελούνται από πλαστικό μέτριας ποιότητας, θα μπορούσε να πει κάποιος, και στη στήριξη της κεφαλής βλέπουμε ότι υπάρχει λάστιχο, έτσι ώστε να είναι εύκαμπτο και αρκετά ελαφρύ. Παρατηρούμε ότι στο αριστερό ακουστικό υπάρχει το μικρόφωνο, το οποίο έχει ένα μικρό σουιτσάκι για ενεργοποίηση και απενεργοποίηση, και τα ακουστικά, όπως όλα, μεγαλώνουν και μικραίνουν με αυτό το μεταλλικό μηχανισμό. Περνώντας όμως στα νούμερα, τα οποία είναι αρκετά εντυπωσιακά για ένα headset τέτοιας τιμής, έχουμε αντίσταση 32 μέγα, ευαισθησία 180 δεσιμπέλ, απόκριση συχνότητας η οποία κυμαίνεται από 100 έως 1500 Hz και μήκος καλωδίου περίπου 1,8 μέτρα, το οποίο τελειώνει σε audio jack 3,5 χιλιοστών, ένα για ηχείο και ένα για μικρόφωνο. Όσον αφορά τη δικιά μου άποψη και το πώς και τη χρήση την οποία τους κάνω, αυτή είναι καθαρά για gaming και ηχογράφηση. Για την τιμή τους αρκετά καλά, τα συνιστώ ναι σε όσους δεν θέλουν να έχουν ένα headset με φωτάκια και περίεργο σχεδιασμό. Είναι απλά λιτά έτσι όπως πρέπει, με αρκετά καλή απόδοση. Ο ήχος που παράγουν είναι μπασάτος, δυνατός και καθαρός. Το καλώδιο κιόλας είναι και φασμάτινων ινών, αν παρατηρήσετε. Και το μικρόφωνο μπορώ να πω ότι εντυπωσιάστηκα. Περίμενα να είναι αρκετά πιο αχνός, να σας το πω έτσι, ο ήχος τον οποίον δεσμεύει, αλλά τελικά είναι και αυτός πάρα πολύ καθαρός. Σίγουρα για τα λεφτά που τα πήρα κάνει τη δουλειά του, κάνει τη δουλειά την οποία πρέπει να κάνουν. Για τα περίπου 20 ευρώ τα οποία τα αγόρασα από κατάστημα κοντά στο σπίτι μου, μπράβο τους. Καταρχάς, συγγνώμη που δεν το ανέφερα, είναι τα Havit AHP Pavla 893. Περιμένετε μισό λεπτό, να το, φαίνεται εδώ και στο κουτί. Στέρεο headset. Και ναι, όπως είπα και πριν από λίγο, τα συνιστώ, πάρα πολύ καλά ακουστικά. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να συμπληρώσω. Όσοι από εσάς θέλετε ακουστικά για ηχογράφηση και παράλληλα να ακούτε ωραία τη μουσική σας, είναι ότι ίσως από τις καλύτερες ευκαιρίες τις οποίες μπορείτε να βρείτε εκεί έξω. Θα προσπαθήσω να βρω και link από κατάστημα για να τα δείτε και μόνοι σας. Και ευχαριστώ πολύ όσοι παρακολουθήσατε. Από εδώ και πέρα τα βίντεο μετά από το Black Ops 2 campaign θα είναι με αυτά τα ακουστικά. Αν μπορείτε πείτε μου κατά σχόλια αν όντως ήταν βελτιωμένος ο ήχος. Ευχαριστώ πολύ όσοι παρακολουθήσατε. Like, subscribe και share αν σας άρεσε το βίντεο. Όπως είπα, link στην περιγραφή, θα προσπαθήσω να βάλω για τα ακουστικά εάν τα έχω βρει. Και αυτά. Καλή συνέχεια. Enjoy.